Χαιρετώ όλες και όλους στο δεύτερο βίντεο για το OnShape. Έχει περάσει πολύς καιρός από το πρώτο βίντεο του OnShape. Εκεί κάναμε μια εισαγωγή, φτιάξαμε ένα κουτί από πλαστικό. Σε αυτό το βίντεο το δεύτερο θέλω να φτιάξω ένα σασί από λαμαρίνα. Θα ασχοληθούμε δηλαδή με το metal, το sheet metal. Πριν όμως αρχίσω, επειδή έχει περάσει καιρός από το πρώτο βίντεο, θέλω να κάνω μια σύντομη εισαγωγή. Το OnShape είναι ένα λογισμικό 3D πρόγραμμα που σχεδιάζει κανείς μέσω cloud. Αυτό που σχεδιάζει, που κατασκευάζει, μένει στο cloud. Χρειάζεσαι δηλαδή για να σχεδιάσεις πρώτα απ' όλα ίντερνετ. Δεν χρειάζεσαι όμως να κάνεις εγκατάσταση στον υπολογιστή σου. Όπου υπάρχει ίντερνετ υπάρχει και το πρόγραμμα και μπορείς να δουλεύεις. Σε σχέση με άλλα βιομηχανικά προγράμματα όπως είναι το SolidWorks, CATIA, Solid Edge, το βρίσκω πολύ πιο απλό και ειδικά πολύ καλό για αυτούς που ασχολούνται με ιδιοκατασκευές, τους χομπίστες, τους maker, για αυτούς που έχουν 3D εκτυπωτές στο σπίτι και θέλουν να κάνουν μια δικιά τους κατασκευή. Ένα μεγάλο προτέρημα είναι ότι σε μια κατασκευή μπορεί να δουλεύουν πολλά άτομα μαζί, να μοιράζονται δηλαδή τη δουλειά, όπως γίνεται και σε μεγάλες βιομηχανίες. Ο ένας να φτιάχνει το μπροστά μέρος, ο άλλος να φτιάχνει το πίσω, ο άλλος να προσθέτει αντικείμενα και να δουλεύουν σε χρόνο πραγματικό όλοι μαζί. Αρχίζουμε λοιπόν όταν κανείς κάνει με το email του και το password login, βγαίνει αυτό εδώ το πάμε αριστερά που λέει create, πατάμε εδώ και πάμε κάτω που λέει document και αρχίζουμε ένα καινούριο document, είναι ένα καινούριο project και του δίνουμε ένα όνομα. Εγώ θα το ονομάσω τώρα σασί παύλα 1α. Πάω κάτω, πάω κάτω και λέω OK. Περιμένουμε λιγάκι και περιμένουμε λίγο και βγαίνει αυτή η εικόνα και το πρώτο που κάνουμε, θέλουμε να κατασκευάσουμε την κάτωψη, δηλαδή όπως το βλέπεις από πάνω, ένα ορθογώνιο με 6 τρύπες. 3 αριστερά και 3 δεξιά, είναι συμμετρικές. Καταρχήν αρχίζουμε λοιπόν με την κάτωψη, με αυτό το ορθογώνιο που βλέπεις κανείς από πάνω να κατασκευάσουμε. Πρώτο πράγμα πάμε στο σκίτσο εδώ αριστερά απάνω. Κάνουμε ένα κλικ και στη λίστα εδώ αριστερά βλέπουμε αυτά που κάνουμε. Αυτό είναι τα επίπεδα, αυτό είναι το 0,0 και το πρώτο που κάναμε να δημιουργήσουμε ένα σκίτσο και εδώ βγαίνει ένα παραθυράκι για το σκίτσο. Αυτό που μας ζητάει να διαλέξουμε σε ποιο επίπεδο θέλουμε να σχεδιάσουμε. Πάω εδώ, κυτρινίζει και διαλέγω το top, την κάτωψη. Δημιουργείται αμέσως ένα σκίτσο και για να το φέρω μπροστά μου πάω στο give εδώ δεξιά και λέω απάνω top και μου το γυρίζει μπροστά μου. Διαλέγω ένα εργαλείο εδώ απάνω, υπάρχουν γραμμές, υπάρχουν ορθογώνια, κύκλοι, τόξα. Πάω εδώ στα ορθογώνια και διαλέγω αυτό που μου δίνει, που θέλει να του δώσω το κέντρο του και μια διάσταση. Κάνω κλικ απάνω και πάω εδώ στο κέντρο, είναι x0, y0, z0 και τραβάω με το ποντίκι στο περίπου και κάνω κάπου κλικ. Δίνω την πρώτη τιμή που βλέπω, είναι μέσα σε ένα κουτάκι, λέει 115,3 και περιμένει να της δώσω αυτό που θέλω εγώ και λέω 370 enter. Μεγάλωσε, με το ροδάκι ξεζουμάρω και βλέπω ότι από την άλλη μεριά η άλλη διάσταση είναι 62 και τα λοιπά, περιμένει να της δώσω το δικό μου, είναι 325 enter. Αμέσως έγινε μαύρο, δηλαδή ορίστηκαν οι διαστάσεις και η θέση. Τη θέση την ορίσαμε με το κέντρο και τις διαστάσεις έτσι. Για να φύγουμε από το ποντίκι, έχει τώρα ένα συν το ποντίκι, το cursor,
Πάμε με το escape και γίνεται πάλι ουδέτερο το ποντίκι και διαλέγουμε αυτό και το μεταφέρουμε λίγο προς τα κάτω. Ξεζουμάρουμε με το ροδάκι, μεταφέρουμε αυτό εκεί που θέλουμε και όπως βλέπουμε φτιάξαμε το ορθογώνιο της κάτωψης. Αυτό που λείπει είναι οι τρύπες. Είπαμε έχουμε 6 στο σύνολο, εμείς θα φτιάξουμε τις 3 από εδώ πέρα αριστερά και μετά θα κάνουμε καθρέφτισμα ως προς αυτόν τον άξονα και θα καθρεφτίσουμε από την άλλη μεριά. Πάω στον κύκλο εδώ πάνω με το κέντρο και κάνω στο περίπου ένα κλικ τραβώντας και δίνοντας τη διάμετρο. Η διάμετρος είναι 29. Λέω 29, κάνω δίπλα ένα κλικ και λέω 29. Το ίδιο ξανακάνω δίπλα στο περίπου, κάνω κάπου κλικ και γράφω 29 enter. Και έχω και ένα μικρό κύκλο πίσω από εδώ κάτω, στο περίπου κάνω κάπου κλικ και αυτός είναι 19 διάμετρος. Enter. Ορίσαμε τις διαμέτρους, δεν έχουμε ορίσει όμως πού ακριβώς είναι οι κύκλοι. Πάω απάνω, εδώ υπάρχει ένα group με ιδιότητες και διαλέγω αυτό εδώ, οριζόντια. Θέλω αυτοί οι δύο οι κύκλοι, αυτοί οι δύο, να είναι σε μια οριζόντια. Πατάω το κλικ στο οριζόντια και λέω εσύ και εσύ να είσαστε σε μια οριζόντια ευθεία. Θέλω όμως να δώσω και διαστάσεις. Πάω στις διαστάσεις, Dimensions, κάνω κλικ, πηγαίνω στον κύκλο και θα τους ορίσω από το κέντρο προς εδώ. Δηλαδή εσύ από τον άξονα εδώ, επειδή είναι συμμετρικά γι' αυτό το κάνω έτσι, είσαι 62,5. Θα μπορούσα να το ορίσω από αυτή την πλευρά ή από αυτή την πλευρά. Αλλά επειδή είναι συμμετρικά, είναι καλύτερα να το ορίσει κανείς από τον άξονα συμμετρίας. Εξαρτάται τι φτιάχνει ο καθένας. Λοιπόν, μεταξύ των δύο η απόσταση είναι 60. Πατάω 60 enter. Και το μικρό από κάτω, εσύ από το κέντρο εδώ, συμμετρίας, είσαι 92,5. Κάνω κλικ, γίνεται μπλε και γράφω 92,5 και enter. Για να κάνουμε ένα πείραμα τώρα, ο cursor είναι συν, για να φύγω από το συν και να γίνει ουδέτερος πατάω το escape και πάω εδώ και προσπαθώ να τους μεταφέρω οριζόντια. Δεν γίνεται γιατί οριζόντια έχω βάλει τις τιμές. Αλλά όμως κάθετα μπορώ να τους μετακινήσω και αυτό είναι το ίδιο. Αυτό που μένει δηλαδή για να τους ορίσω τελικά να γίνουν μαύροι, τώρα είναι μπλε. Πρέπει να βάλω μια διάσταση, πάω dimension, ως προς αυτήν εδώ, την κάθετο τώρα. Λέω εσύ από εδώ να είσαι, κάνω κλικ κάπου και μετά βάζω 140 enter. Γίνανε οι δύο μαύροι. Δεν χρειάζεται και στους δύο γιατί είπα να είναι οριζόντια σε μια ευθεία. Αρκεί μόνο στον έναν. Και εσύ από κάτω, βάλω εδώ, θέλω να είσαι 40. Escape για να φύγω από το ποτέ για να γίνει ουδέτερο και για να φτιάξω λίγο τις διαστάσεις να μην είναι η μία πάνω στην άλλη. Μπορώ να τα τραβήξω λίγο έτσι ή να το βγάλω απ' έξω ή εδώ πιο κάτω και τα λοιπά. Λοιπόν, αυτό που θέλουμε τώρα να κάνουμε, οι τρεις αυτές οι τρύπες να καθρεφτιστούν με συμμετρία, άξονα συμμετρίας αυτόν εδώ, από την άλλη μεριά. Εδώ απάνω είναι το καθρέφτισμα, mirror. Μου ζητάει τον άξονα συμμετρίας το πρώτο. Λέω εσύ είσαι ο άξονας συμμετρίας.
Μετά μου ζητάει τι θέλω να καθρεφτίσω και λέω θέλω να καθρεφτίσω εσένα, εσένα και εσένα. Οπότε τελειώσαμε με την κάτωψη. Έχουμε το ορθογώνιο της κάτωψης και τις 6 τρύπες. Πάω εδώ στο σκίτσο, στο πράσινο και λέω OK και τελειώσαμε το σκίτσο μας. Το επόμενο βήμα είναι από αυτό το σκίτσο να κάνω ένα sheet metal, να κάνω δηλαδή μια λαμαρίνα. Αυτό είναι εδώ. Εδώ. Πάω στο βελάκι και διαλέγω το πρώτο και βγαίνει εδώ αριστερά το παράθυρο και στη λίστα εδώ το δεύτερο, είπαμε πρώτο έκανε το σκίτσο, βγήκε δεύτερο το sheet metal. Τι μου ζητάει? Να του πω τι θέλω να κάνω. Θέλω να του δώσω αυτού του σκίτσου ένα πάχος εδώ. Πάω πάνω και μου ζητάει να του ορίσω σε ποιο πράγμα να δώσω πάχος. Κάνω λοιπόν εδώ στη μέση ένα κλικ. Το πάχος το έχω χωρίσει με 2 χιλιοστά και την ακτίνα κάμψης με 3. Οπότε λέω εδώ στο πράσινο OK και φτάσαμε και κάναμε από το σκίτσο ένα κομμάτι λαμαρίνα. Πατώντας το δεξί πλήκτρο του ποντικού και γυρνώντας το ποντίκι γίνεται αυτό. Πηγαίνοντας εδώ δεξιά στο μικρό κύβο και πατώντας μια φορά isometric γίνεται αυτό. Με το ροδάκι ζουμάρω ξεζουμάρω, πατώντας το ροδάκι πηγαίνω έρχομαι. Αυτά ξεχάσαμε να τα πούμε στην αρχή. Το επόμενο βήμα είναι να κάνουμε εδώ στις άκρες κάμψεις, να το στρατζάρουμε στην πρέσα που λένε. Και θέλω να κάνω τις κάμψεις προς τα κάτω από όλες τις πλευρές. Πάω πάλι εδώ στο sheet metal, πατάω και παίρνω το δεύτερο, αυτό. Κάνω κλικ. Αν κοιτάξουμε αριστερά, το επόμενο βήμα εδώ που καταγράφεται στη λίστα είναι το στρατζάρισμα, η πλευρά. Βγαίνει και το παράθυρο τους εδώ και αυτό που μου ζητάει να του πω από ποιες πλευρές, σε ποια μέρη θέλω να γίνει αυτό το στρατζάρισμα. Αρχίζω λοιπόν και λέω εσύ εδώ και αυτό εδώ, όλες τις θέλω και αυτό δεν τις θέλω όμως προς τα πάνω που με τις κάνει. Γι' αυτό πάω εδώ στο βελάκι εδώ και λέω κάντε μου από την ανάποδη μεριά. Δεν θέλω να είναι 25 που έχει εδώ και γράφω 80 θέλω να είναι. Και λέω στο πράσινο OK. Πόσο γρήγορα και πόσο ωραία έγινε. Το σασί δεν έχει τελειώσει ακόμα, οι λεπτομέρειες. Θα το γυρίσουμε από την άλλη. Αυτές είναι οι ακτίνες, εδώ η ακτίνα τα 3 χιλιοστά που είπαμε, εδώ είναι το πάχος 2 χιλιοστά και έκανε αυτόματα εδώ τις εγκοπές. Πάω πάλι εδώ και λέω isometric και μου το φέρνει στα ίσια. Αν θέλω κλείνω όλα τα επίπεδα να μη φαίνονται και έχω αυτό το σασί. Θέλω σαν επόμενο βήμα να κάνω και κάμψεις, από κάτω, από εδώ δηλαδή μπροστά μέσα και από εδώ και από εδώ. Άλλη μια κάμψη. Αυτό που κάνω ξαναπάω πάλι εδώ, στο sheet metal, στο ίδιο και παρατηρώ μου γίνεται εδώ αριστερά το νούμερο 2 της κάμψης και το παράθυρο. Μου ζητάει πάλι να ορίσω που θέλω. Λέω εδώ, εδώ, μου τα κάνει πάλι μπροστά έξω, εγώ θέλω μπροστά μέσα και αυτό που θα κάνουμε είναι να πάμε πάλι στο βελάκι να τα γυρίσουμε. Δεν θέλω όμως 25, θέλω να είναι 15.
και λέω στο πράσινο OK. Και από ό,τι βλέπουμε το έκανε και μας το έκοψε και 45 μοίρες στη γωνία. Αυτόματα το έκανα. Το σασί μας είναι έτοιμο και θέλουμε τώρα να κάνουμε τις τρύπες εδώ μπροστά στην πρόσωψη. Είναι 2 μεγάλες και στη μέση μια μικρή. Τις επάνω τρύπες τις κάναμε στο πρώτο σκίτσο. Στο πρώτο σκίτσο κάναμε τις μεγάλες τις επάνω τρύπες. Για να κάνουμε τις μπροστά χρειαζόμαστε πάλι ένα σκίτσο. Πάμε στο σκίτσο εδώ απάνω αριστερά, κάνουμε κλικ και δημιουργούμε στη λίστα ένα σκίτσο νούμερο 2. Το σκίτσο νούμερο 1 ήταν όταν πάμε πάνω βλέπουμε ότι φωτίζει και το σκίτσο νούμερο 2 θα το κάνουμε για τις τρύπες της μπροστά εδώ. Μας ζητάει πάλι επιφάνεια ή επίπεδο που θέλουμε να σχεδιάσουμε. Πάμε και λέμε θέλουμε να σχεδιάσουμε εδώ. Είναι το front, η φάτσα, και να μας το γυρίσει στη φάτσα πάμε στο γκίβο εδώ δεξιά πάνω και πατάμε front και μας το γυρίζει μπροστά. Λοιπόν, σκίτσο 2. Ακριβώς. Αρχίζω με την τρύπα στη μέση τη μικρή. Πάω στα εργαλεία, στον κύκλο, παίρνω τον κύκλο, ζουμάρω και αν δει κανείς, ήδη ο άξονας συμμετρίας είναι εδώ και προσπαθεί να μου βάλει το κέντρο του κύκλου στον άξονα συμμετρίας. Αν πάω και εδώ, στο μέσον αυτής της πλευράς και στον άξονα συμμετρίας, φτάνω σε ένα σημείο που και τα δύο διασταυρώνονται και κάνω κλικ. Τραβάω, αριστερό κλικ πάλι κάπου και ο κύκλος αυτός έχει μία διάμετρο 19,5. Τώρα θα κάνουμε το μεγάλο κύκλο. Ο μεγάλος ο κύκλος πρέπει να είναι και αυτός στη μέση. Έχουμε εδώ. Αλλά το που είναι θα το ορίσουμε με τις διαστάσεις. Κάνω κάπου κλικ, ξανακάνω κλικ και βάζω διάμετρο 52. 52 enter. Ναι, αυτός εδώ είναι μαύρος, τον έχουμε ορίσει και τη θέση και το μέγεθος. Εδώ έχουμε ορίσει μόνο το μέγεθος και όχι τη θέση. Του δίνω μια διάσταση εδώ πάνω, dimension, από το κέντρο στον άξονα εδώ, συμμετρίες, και αυτό είναι 130. Κάνω κλικ και λέω 130. Οπότε ορίστηκε και αυτός. Για να φύγω από την εντολή από το ποτίκι να το κάνω ουδέτερο, τον cursor να το κάνω ουδέτερο, escape, και πάω εδώ και τραβάω λίγο τις διαστάσεις να είναι καλύτερα. Ορίσαμε λοιπόν από τη μια μεριά και τώρα για να πάρουμε να μεταφέρουμε από την άλλη μεριά, τι θα κάνουμε? Θα κάνουμε καθρέφτισμα με το mirror εδώ απάνω. Mirror. Μας ζητάει τον άξονα συμμετρίας. Δεν τον έχουμε. Γι' αυτό πάμε εδώ στα επίπεδα και αυτό το επίπεδο το κάνουμε να φαίνεται. Ορίζουμε τον άξονα και μετά ορίζουμε τι θέλουμε να κάνουμε. Και τελείωσε το σκίτσο 2. Με δεξί πάτημα του ποντικού μπορούμε να το στρέψουμε. Ναι, μεν φτιάξαμε το σκίτσο, φαίνονται οι κύκλοι, αλλά δεν γίναν τρύπες. Στην πρώτη φορά που κάναμε το επάνω μέρος, επειδή
αναπτύξαμε, και κάναμε αμέσως λαμαρίνα, γίνανε τρύπες αυτόματα. Εδώ πρέπει να κάνουμε το εξής, να πάμε εδώ στο Extrude, κλικ, και διαλέγουμε 1, 2, 3 και λέμε OK. Κάνουμε αόρατο και αυτό το επίπεδο, το χρειαστήκαμε για να κάνουμε τη συμματρία και το σασί μας είναι έτοιμο. Εδώ ισομετρικά στην αρχική του θέση, οπότε τελειώσαμε. Θέλω να προσθέσω το εξής. Εδώ κάτω δεξιά, εδώ, μπορεί να μετρήσει κανείς από εδώ, από την εξωτερική μεριά, μέχρι εδώ, πόσο είναι. Βλέπουμε ότι είναι 374 χιλιοστά. Εμείς, αν θυμάστε, κάναμε το πρώτο ορθογώνιο 370. Προσθέθηκαν όμως αριστερά και δεξιά το πάχος της λαμαρίνας, 2 και 2 χιλιοστά 4. Έγινε 374. Το ίδιο και σημαίνει με τα ύψη, ανάλογα το τι θέλει κανείς να κρατήσει, τι διαστάσεις είναι πιο σπουδαίες. Είναι το 370 εξωτερικά ή το 374 εξωτερικά. Αυτό μπορεί να το ρυθμίσει κανείς αν πάει εδώ στα flange και διαλέξει αυτό εδώ, μέσα ή έξω. Ανάλογα προστίθεται το υλικό προς τα μέσα ή προς τα έξω. Ένα μένει ακόμα να πούμε, πηγαίνοντας εδώ στο part που είναι, και κάνουμε δεξί κλικ, export, μπορούμε να κατεβάσουμε αυτό που σχεδιάσαμε σε μορφή step, edges για SolidWorks, STL για τον εκτυπωτή, 3MF, Object, σε όλα αυτά τα file. Τώρα δεν το κάνω. Θέλουμε να δούμε το ανάπτυγμα. Πάμε εδώ δεξιά, εδώ, και μας βγαίνει το ανάπτυγμα. Πατώντας δεξί κλικ, μπορούμε το ανάπτυγμα να το κάνουμε export σαν DWG, DXF για κάποιο laser ή για κάτι άλλο.